Αν θέλετε να έχετε όμορφο δέρμα χωρίς ρητίδες, θα πρέπει να βεβαιωθείτε ότι λαμβάνετε όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, ένα από τα οποία είναι το κολαγόνο. Τα καλλυντικά προϊόντα δεν αρκούν για να διατηρείτε υγιή την επιδερμίδα σας. Πρέπει επίσης να επιμείνετε σε μια ισορροπημένη διατροφή. Σε αυτό το άρθρο, θα αναδείξουμε τα 8 τρόφιμα που περιέχουν κολαγόνο για το δέρμα σας ή συμβάλλουν στην παραγωγή του. Αυτή η πρωτεΐνη διατηρεί το δέρμα νέο και σταθερό, ενώ εξασφαλίζει και υγιείς αρθρώσεις. Τι είναι το κολαγόνο? Το κολαγόνο είναι η πιο σημαντική πρωτεΐνη που βρίσκεται στο σώμα. Ίνες κολαγόνου, οι οποίες είναι εύκαμπτες και ανθεκτικές, βρίσκονται στο δέρμα, στα οστά, στους μύες, στους στένοντες και στις αρθρώσεις. Το δέρμα σας παράγει κολαγόνο με φυσικό τρόπο. Ωστόσο, με την πάροδο του χρόνου, αυτή η ικανότητα μειώνεται. Αυτό συμβαίνει όταν οι ρητίδες εμφανίζονται στο δέρμα, οι αρθρώσεις εμφανίζουν φλεγμονές περισσότερο, τα οστά γίνονται πιο αδύναμα, κλπ. Εξαιτίας αυτού, είναι σημαντικό να ακολουθήσετε μια ισορροπημένη διατροφή που είναι πλούσια σε τρόφιμα που περιέχουν κολαγόνο ή ενθαρρύνουν την παραγωγή του. Τι προσφέρει το κολαγόνο στο δέρμα? Το κολαγόνο είναι το κύριο συστατικό του δέρματος. Αυτή η πρωτεΐνη βοηθάει να διατηρήσει το δέρμα την σταθερότητα και την ελαστικότητά του. Για το λόγο αυτό, είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι το σώμα σας παίρνει αρκετό κολαγόνο μέσω της διατροφής σας. Όταν είστε νέοι, το κολαγόνο ανανεώνεται συνεχώς, κάτι που κάνει το δέρμα σας να δείχνει νέο και σταθερό. Ωστόσο, μετά την ηλικία των 30 ετών, είναι πιθανό να παρατηρήσετε μια μεγαλύτερη τάση για χαλαρή επιδερμίδα και ρητίδες. 8 τρόφιμα που παρέχουν κολαγόνο στο δέρμα. Τα τρόφιμα που παρατίθενται παρακάτω είναι γνωστά για το ότι περιέχουν κολαγόνο ή διευκολύνουν την παραγωγή του για να έχετε ένα όμορφο δέρμα. 1. Σκόρδο. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους το σκόρδο πρέπει να είναι στη διατροφή σας. Αυτή η φαρμακευτική τροφή περιέχει πολύ θείο. Αυτό το προϊόν, το οποίο έχει επίσης ιδιότητες αποτοξίνωσης, συμβάλλει στο σχηματισμό του κολαγόνου. Για να είναι αποτελεσματικό πρέπει να το καταναλώνετε ομό ή σε κάψουλες. 2. Κρεμμύδια. Τα κρεμμύδια ανήκουν στην ίδια οικογένεια με το σκόρδο και περιέχουν επίσης θείο. Η κατανάλωσή τους αυξάνει την παραγωγή του κολαγόνου και βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος. Επιπλέον, χάρη στην περιεκτικότητά τους σε θείο, διευκολύνουν την εξάλειψη των τοξινών από το σώμα. 3. Λιπαρά ψάρια. Αν και δεν περιέχουν πολύ κολαγόνο, πρέπει να επισημανθεί ότι είναι πλούσια σε λυσίνη. Αυτό το αμινοξύ είναι θεμελιώδες για το σχηματισμό κολαγόνου για όμορφο δέρμα. Επιπλέον, είναι πλούσια σε απαραίτητα λιπαρά οξέα, τα οποία είναι πραγματικά καλά για τη θρέψη του δέρματος σας. Ωστόσο, αξίζει επίσης να ληφθεί υπόψη ότι τα μεγάλα ψάρια, σολομός, τόνος, ξυφία, μπορούν επίσης να περιέχουν βαρέα μέταλλα. Επομένως, συνιστάται να επιλέγετε μικρότερα ψάρια, όπως σαρδελές, σκουμπρί ή αντσούγες. 4. Κρέας. Το κολαγόνο είναι αυτό που κάνει το κρέας σκληρό. Οι σκληρές ίνες του είναι που το κάνουν δύσκολο στη μάσηση. Συστήνουμε ιδιαίτερα το βόηο κρέας, το κοτόπουλο ή τη γαλοπούλα. Ορισμένα μέρη των ζώων, όπως τα πόδια, περιέχουν πολύ κολαγόνο. 5. Ζωμός οστών. Αν θέλετε ένα πραγματικά υγιεινό φαγητό πλούσιο σε κολαγόνο, θα πρέπει να δοκιμάσετε ζωμό από κόκαλο.
Είναι στην πραγματικότητα μια πολύ παραδοσιακή συνταγή που γίνεται με ζωμό κρέατος, συμπεριλαμβανομένων των οστών, και με λαχανικά που μαγειρεύονται σε χαμηλή θερμοκρασία για πολλές ώρες. Έτσι φτιάχνεται εδώ και δεκαετίες. Η διαδικασία αυτή σας επιτρέπει να εξάγετε τα θρεπτικά συστατικά από τα οστά. 6. Μούρα. Τα μούρα, όπως βατόμουρα, στραφίδες και βατόμουρα, καθώς και παρόμοια φρούτα όπως φράουλες, είναι πολύ πλούσια σε λικοπένιο. Αυτή η αντιοξιδωτική ουσία, η οποία επίσης βρίσκεται σε κόκκινα λαχανικά, ενισχύει την έκρηση του κολαγόνου. 7. Γαλακτοκομικά προϊόντα. Το γάλα και τα παράγωγα του περιέχουν υψηλά επίπεδα προλίνης και λυσίνης. Αυτά τα αμινοξέα ενισχύουν το σχηματισμό του κολαγόνου. Ωστόσο, για να βελτιώσετε την απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών, σας προτείνουμε να τα καταναλώνετε εκτός των κύριων γευμάτων σας. 8. Τσάι. Το τσάι είναι ένα ρόφημα με αρχαίες καταβολές με πολλά ωφέλη για την υγεία, όπως ένα όμορφο δέρμα. Σε αυτήν την περίπτωση, το επισημαίνουμε λόγω του ότι περιέχει κατεχίνη. Αυτά τα συστατικά είναι ισχυρά αντιοξιδωτικά που καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες και εμποδίζουν τη μείωση του κολαγόνου που συμβαίνει όσο μεγαλώνετε. Μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε διαφορετικές ποικιλίες τσαγιού, μαύρο, κόκκινο, πράσινο ή λευκό.